Και κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε όλοι παπρικάδες μαζεμένοι, δεν φαίνεται τίποτα εδώ. Yeah! Τάρ, Το φωτιά. ο Ταρζάν γράφει. Ο Στέλιος, τι κάνει? Ζεσταίνει την ψολάρα του. Ο Μπάκος Χειμωνιάτικα. εδώ στο κέντρο νότος, κυρίες και κύριοι. Τι πέταξε μαλάκα. Μοίρα μαλάκα, πετάει. Πάνε έξω. Μαλάκα, πάμε πάρουμε γαριδάκια ρε. Έλα τσάμ, τράβα και εσύ λίγο. Τράβαμε. Θέλουμε κουκουνάρια. Τράβαμε. Όχι. Μαλάκα, όχι κουνάρια ρε. Πάντα που θα κατουρίστο μαλάκα. Γιατί είναι μα, τι θέλουμε. Όχι, πιο μετά κατουρίσει. Βάλτε φωτιά. Κάψε καλά. Ομονία και Πειραιά. Το Σύνταγμα Και τη Βουλή. Τι μπαστάρδου πολύ αυτοί. και τη μαμά σας το μουνί. Παραμπαμπαμ. Σιγά βρε μαλάκες, μην κάνετε έτσι. Δεν θα γίνει και καμιά έκρηξη τεράστια. Και τα κουκουνάρια. Κάνουμε ένα παρακαμιό. Και ήταν το κουκουνάρ θα σκάει. Ω, παρακαμιό! Τώρα Μαλάκι άμα πάρ... Δεν είχαμε πει να κάνουμε παρακαμιό. Παρακαμιός από πρώτη τέτοια. Κάνε. Απευθείας μετά. Νίξ φύγε. Νίξ εγώ. Μου. Παρακαμιός! Καμάρε ψικολάρες! Θα μου παίξει το κινητό ρε μαλάκα. Παρακαμιός. Παπρικάμιος. Πού το μπούστι. Τον Ελβανό ρε μάνα. Τον Αλβάνι. Ελβανό. Ελβανό. Οι Ελβανοί τους δώσουν που χαρακτηρίζει απίστευτο. Άντε πειράξτε. Τώρα που φαίνεται. Ο πυρομανής. 5 καστουρήματα ρε μάλα. Πυρομανής, δολοφόνος με το πριό. Μου έρχεται να δείξουμε. Αχ μαλάκα και εγώ με ρε πούστα. Λοιπόν ένας το κατούριμα του πήγε από πίσω. Μαλάκι όχι ακόμα. Τι έχει ακόμα ρε μάλα. Πειράτε. Μπαχ πήρα. Τελικά περνάνε κουκουνάρια ρε, δεν κάνω. Όχι, πήρα μαξί. Το μαξί. Εγώ λέω να αρχίσω να τους δίνουμε. Το μάξι. Μας βλέπει. Παχ πήρα λίγο. Πήρα μία. Τώρα που φαίνεται άντε. Είναι παιδί σοβαρές θα μου δω. Την καραπίδης. Ξέρεις πήρα ρε. Περίμενε τόσο πολύ πέρα τα κουκουναράκια βαλάκα. Κουκουνάρι. Το παιδί παίζει τα κουκουνάρα. Κουκουνάρα. Μανάρα κουκουνάρα. YouTube δεν βάζω. Μαλάκες πάρτε. Εδώ. Γεια. Μα έχεις κιόλας να χαρτίσει απέναντι σου μπράβο ρε μαλάκα. Όλα αυτές εσύ που Πάπρικα. Δεν γαμάει. Ένα γράψω όλο το όνομα από κάτω. Πάπρικα. Ένα γράψω όλο το όνομα από κάτω. Μην το πατάς. Αηδία. Πάνω ρε. Κάτσε, τράβει το. Εδώ τα κουκουνάρια στη φωτιά. Πουά. Ωρε πούστη κάηκα. Θα τρέξει μαλάκα δεν ζητήσει. Barbecue. Μα σπέραμε μηχανάκι εδώ. Πουτάνες. Δεν μπορούν και το... Bueno, εγώ ρίχνω καθούριμα. Απ' την άλλη μεριά μαλάκα κατουφούλια. Κάψε το μπουκτσό του μαλάκα. Απ' την άλλη μεριά να βρει βρε μαλάκα. Ωραία, φύγετε από εδώ. Έγραφω Θα σου κάτσει μαλάκα με κουκουνάρι και θα βάλει τον μπούτσο μαλάκα. Αυτό το βάγιο. What I'm talking about. All this is That's what I'm talking about. Fire. Fire. Μαλάκα! Puppet fire. Pepper fire, yeah!
αλήθεια. Πήδα την, ναι, πήδα την. Πήδα τη Στέργιο. Καλά. Το πιο αντρίσιο μύθιγμα. Είναι αντρίσιο. Το μαλάκα το δεν είναι κάκα. Πήγε κάκα. Πλάκα καλά. Πήγε ρε. Θα μην κάνεις πειράματα. Δεν είσαι στη ζούγκλα. Μέσα να θα μας πάρει χρόνια ρε μάνα. Δέκα πουλιά θέλει εδώ. Πήγε ρε μαλάκα. Να έχεις πάντως το θέατρο άδειασε. Όχι τα 3. Μεγάλο. Τι μαλάκα. Ναι, το έχω πολύ. Ρε μαλάκα, μην την πηδάς. Συνέχεια. Σκάει ο μπούτος μαλάκα. Περνάμε πήδα. Εδώ μόνο εσύ δεν πήγες. Άντε. Έχω το πόδι μου. Στα αρχίδια. Μην γράψω ονόματα ρε. Αυτό θα γράψω και εσύ. Μαλάκα σε μάθω. Ω! Τάρζικο. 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 Ω! Καύλα! Τα πεινά. Άχι! Είναι όλοι συγκόμνοι και θα γητούν το γκολάρ. Θα βάλουμε soundtrack στο YouTube. Θα βάλουμε soundtrack. Να βγάλετε ένα δικό σας ρε. Με τα ονόματα. Να το βάλω. Έτσι. Όντως, το βάλουμε κανένα μου παύρικα. Νάτος! Ο γκομενιάρης μου. Να παίζουμε το κεφάλι μέσα. Πούτα! Να παραπατήσει και να πέσει το κεφάλι μέσα μαλάκα. Αλλά άμα βρέξει θα σβήσει ρε μαλάκα. Κι άμα βρέξει μαλάκα θα Τι ποταζάν ρε μαλάκα. Φιλοσοφία μαλάκα. Θεωρία τον Αύγουστο. Άμα βρέξει θα σβήσει φωτιά. Μην ανάβετε, πάει τζάμπα. Όχι ρε. Τζάμπα ανάβεται. Κάνεις ρε μαλάκα. Ταρζάν θα φέρουμε σπρέι ρε. Αυτό το μήνυμα πάει προς όλους τους εμπριστές. Πάμε να κάνουμε. Ναι ρε. Τι. Με σπρέι. Βράδυ μου θα βγαίνει. Αλλά τι να γράψουμε πάπρικα. Δεν θα μας καταλάβουν. Και το πάπρικα. Έλα βρε μαλάκα μας καταλάβουν. Στο αρχίδια μας. Μαλάκα λες. Λίγο. Γράφουμε κάτι θα μας καταλάβουν. Λες και τι κάναμε να πει. Λες και που το γράφουμε. Στη βυσίνα του... Άμα σε γαμίσω. Δώμα την Στέργιο. Άντε καθορίστε τώρα μπροστά της κάμερα ρε. Ναι. Αλλά ξέρω τι θα έχει ανάψει, άντε. Κι όμως γίνεται. Άντε μια στριβή. Ταν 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 ταραν ταν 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 ταραν. Είσαι πολύ έξω, Να σου κάνω και ένα άλλο κόσμο. Ω. Έλα να σε τραβήξω. Έλα να σε τραβήξω. Όχι. Το τσιάμε. Εδώ θα δείτε το πουλί μου. Φάνηκε. Μύρι μαλάκα. Δεν θα σας δείχνω να σκάσετε. Πίσα. Θα χτυπήσει YouTube. Μέσα για εκεί 8. Αντέχω την πάτη.